Πήρε σοβαρό ύφος. Με προετοίμασε. Βασικά σκέφτηκα τώρα από μέσα μου διάφορα που δεν το διάβασα. Λοιπόν. Να κάνω μια ερώτηση. Ποια οθόνη είναι αυτή που γράφει? Λογικά όταν είναι κόκκινο, είναι αυτή που. Εκεί που πηγαίνει σε σένα. Να το είδες? Α, Να με. ωραία. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο podcast. Χωρίς όνομα. Ναι! Wow, έχουμε κάμερες. Κλαπ με όλα τα Επαγγελματικό background. Να πούμε ότι σήμερα ήρθαμε στο Imagination Studio. Ναι. Μας φιλοξένησαν. Να σου πω κάτι. Πες Κοίτα μου. τις κάμερες μάλλον. Ναι, γιατί κοιτάω την οθόνη, όντως. Ναι. Αποσυντονίζομαι επειδή Ναι. αλλάζει. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίος χώρος. Να ξέρετε, όσοι ενδιαφέρεστε δηλαδή, τα παιδιά είναι πολύ εξυπηρετικά, πολύ φιλική η όλη κατάσταση εδώ πέρα μέσα. Και μπορείτε να νοικιάσετε το στούντιο. Ναι, μπορείτε να νοικιάσετε το στούντιο. Και στην ουσία με τα podcast, vidcast, whatever, κάνουν ένα... Είναι σαν να σου δίνουν ένα έτοιμο μοντάζ, ας πούμε, χωρίς να κάνεις πολλά εσύ μόνος σου, οπότε είναι μεγάλη ευκολία. Αυτά για το σήμερα. Ναι. Για πες το θέμα της ημέρας. Τώρα, στο θέμα μας. Oh my god. Πρέπει να βλέπετε τις φάτσες μας για αυτό το θέμα. Ναι. Γιατί εμένα σίγουρα θα μιλήσει πριν το στόμα μου η φάτσα μου. Λοιπόν, θα πούμε τα green και red flags, δηλαδή εμείς θα τα κατατάσσουμε αν είναι green ή red, στα social media. Ναι. Πολύ in θέμα θα έλεγα. Ναι. Θα με κόβουμε όλα. λίγο πιστεύω, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, ό,τι είναι. Ό,τι είναι τώρα. Θεέ μου, δεν μπορώ. Η κατάσταση είναι τραγική. Λοιπόν, ρωτήσαμε τον φίλο μας, το ChatGPT, να μας πει κάποια grey flags, που είναι αυτά που δεν κατατάσσονται ούτε πράσινα ούτε κόκκινα. Μμμ. Και έχουμε μία λίστα. Παρ' όλα αυτά σας ρωτήσαμε και στο Instagram να μας πείτε κάποια και θα πούμε και από εκεί κάποιες απαντήσεις σας. Λοιπόν, μπορείς να ανοίξεις και εσύ τη λίστα σου. Ναι, να ανοίγω τη λίστα μου. Την ανοιχτή την έχω, την ενημερωτικά, ίδια- απλά έκλεισε. Την ίδια έχουμε. Ναι. Μπορούμε να τα λέμε ένα λάξ. Βασικά δεν χρειάζεται να τα πεις όλα, μπορείς να διαλέξεις γιατί έχει πολλά Ναι. στα social. Οπότε, Αλλά βρήκαμε ποιο θα ξεκινήσω. πρόσθεσα και κάποια, είναι η αλήθεια από αυτά που σκέφτηκα, που σημαίνει ότι είμαι λίγο προκατηλημένη, Εντάξει. αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, Ξεκινάω εγώ. όχι, εγώ θα ξεκινήσω. Καλά. Γιατί το έχω πρώτο αυτό? Δεν έχει social. Παιδιά, αυτό δεν είναι green flag. Που όλοι θεωρείτε ότι είναι... Μαρία, πάνε στα social, Μάλλον άλλη λίστα βλέπω. ρε φίλε. Πάνε στα social, Οκ. Ακατάλληλα. Συνέχισε. Έκοψε τη βρισιά μου. Λοιπόν, τώρα με μπέρδεψε και εμένα. Δεν έχει social. Δεν έχει social. Όχι, αυτό είναι ξεκάθαρα red flag πλέον. Παιδιά, δεν γίνεται 2025 να μην έχεις social, όποιος και να είσαι. Η γιαγιά μου έχει social media. Καλά, και εμένα έχουν. Δεν γίνεται. Πιστεύω ότι είναι ακραίο το να είσαι 25 χρονών, ξέρω εγώ, και να μην έχει social. Μπράβο σε αυτούς που το κάνουν, γιατί δεν στηρίζεται η ζωή τους γύρω από αυτό. Δηλαδή, οι άνθρωποι που συνήθως δεν έχουν social είναι και αυτοί οι οποίοι δεν είναι και η ζωή τους λίγο έτσι. Είναι πιο. Βλακίες. Ναι, είναι λίγο άλλο μενταλιτέ. Όχι. Δεν γίνεται. Δεν είναι ο νοήμων ο άνθρωπος. Είναι red flag. Είναι red flag και εγώ συμφωνώ μαζί σου. Απλά ξέρεις τι, γενικά, μην είσαι τόσο απόλυτη στη ζωή. Όχι, σε αυτό είμαι. Εντάξει. Τώρα πες το είναι η δουλειά μου. Καλά, φταίει και αυτό. Μπορεί σίγουρα. και αυτό, αλλά δεν γίνεται. Τι γίνεται. Εγώ σε ποιον θα πουλήσω το προϊόν. Για πες. Κάνει like σε άλλους και άλλες και σε προκλητικές φωτογραφίες και όχι. Και γενικά σε περίεργα άτομα και άτομα που είναι λίγο hot ενδιαφέροντος. Αν είσαι σε σχέση και κάνει like σε προκλητικές φωτογραφίες αγνώστων γυναικών, είμαι σε φάση ξερνάω. Ενώ δεν θα ήταν η σχέση μου αν ήταν... Κατάλαβες, ενώ Ναι. αυτό το καταλαβαίνεις και από άλλα πράγματα. Τώρα, αν
Δεν είναι σχέση. Φλερτάρεις ή τον γουστάρεις και παράλληλα κάνει πάρα πολλά likes, πάλι είναι ένα Είναι red λίγο flag. ντεκαβλέ. Όχι, είναι red flag. Γι' αυτό μιλάμε. Είναι red flag. Εντάξει. Green flag σίγουρα δεν είναι. Ναι, green flag δεν είναι. Οπότε καταλήγουμε εκεί. Green flag σίγουρα δεν είναι. Λοιπόν. Αχ, σε παρακαλώ να πω το επόμενο. Σου ζητά να μην ανεβάσεις φωτογραφίες μαζί του. Φίλε, αυτό... Ή και το αντίθετο. Red. Και το αντίθετο ακόμα, το να σε πρίζει να ανεβάζεις φωτογραφίες μαζί του, απλά και μόνο... Πότε ποιος? Έχω κάποια παραδείγματα στο μυαλό μου. Για τη δική μου ζωή. Σε πιο ουράνιο και τόσο. Είναι red flag και τα δύο. Δηλαδή, είτε σε πρίζει να ανεβάσεις, είτε δεν θέλει να ανεβάσεις. Το τι κάνεις εσύ με τα δικά σου προσωπικά social media αφορά εσένα. Και από τη στιγμή που δεν είναι κάτι το οποίο προσβάλλει τον άλλον και θες κάτι να ανεβάσεις, δεν υπάρχει λόγος να μην ανέβει το οτιδήποτε. Πώς την είπες την πρότασή σου? Έλεγε το να Σου μην ζητάει να σου ζητά ανεβάσεις. να μην ανεβάζεις φωτογραφίες μαζί. Αυτό είναι το grey flag. Ναι. Και εγώ θα πω ότι και να σου ζητάει να ανεβάζεις, και το αντίθετο δηλαδή, το να σου ορίζει τι να κάνει, να σου λέει θέλω να ανεβάσεις φωτογραφία Τώρα που είμαστε μιλάμε μαζί. για δύο απόλυτα. Το ένα είναι Ναι, και τα δύο είναι red flag. ναι, αλλά αυτό βασικά δεν ήταν και τόσο grey, ήταν λίγο red. Ναι. Ξεκάθαρα. Αν έλεγε τώρα γενικά για τις φωτογραφίες... Λοιπόν, όχι, το grey flag είναι αυτό. Και το κατατάσσουμε. Δεν ανεβάζει ποτέ φωτογραφίες μαζί σου. Τώρα θα μου πεις, εξαρτάται. Ναι, εξαρτάται από πάρα πολλά. Πες ότι είσαι σε σχέση. Αλλά είσαι σε σχέση για ένα εύλογο χρονικό διάστημα που λες, οκ, ρε φίλε, το ξέρουνε περισσότεροι γνωστοί μας φίλοι ότι είμαστε σε σχέση. Γιατί δεν το κρύβει? Το κρυβείς? Ωραία. Αυτό λέω ότι είναι red flag και αυτή η κατάσταση και η αντίθετή της, γιατί η αντίθετή της στην ουσία επιδεικνύει ζήλια και οριοθετώ την περιοχή μου, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή αυτό που είναι κακά και τα δύο, οπότε red, μην τα κάνετε αυτά τα πράγματα. Δεν κάνει. Με πολύ γουρλωμένα μάτια όλα αυτά. Λοιπόν. Καλά, τώρα θα πούμε μόνο red flags. Νομίζω όλα θα τα βάλουμε στα red flags. Εντάξει, πες. Θα πω τώρα. Στέλνει ηχητικά στην πρώτη σας συζήτηση. Εντάξει, αυτό σιγά το πράγμα. Δηλαδή, δεν σε ξέρω. Εντάξει, κοίτα, τώρα αυτό εξαρτάται λίγο και τι άνθρωπος είσαι Όχι, εσύ που το λαμβάνεις. Όχι, περίμενε. Το ηχητικό, αν και είμαι άνθρωπος που λατρεύει τα ηχητικά και μπορώ να μιλάω μόνο με ηχητικά, ξέρω ότι με σχένει στη φίλη μου, γιατί στέλνω και πολλά. 5 λεπτά. Και μεγάλα ηχητικά. Και το μισό ηχητικό είναι μέσα. Ψέμα. Ναι, εγώ τώρα τρώω. Ναι, βελακής λέει. Η Μαρία είναι χειρότερη, δεν τη βλέπετε εδώ. Βασικά δεν τη βλέπετε γιατί θα τα κόψω όλα αυτά τα... Τέλος πάντων. Παρόλο που είμαι άνθρωπος που λατρεύει τα ηχητικά και μ' αρέσει όντως να ακούω και τη φωνή του άλλου. Κατάλαβα τι θες να πεις. Στο φλερτ φάση, στην σχέση, ρε παιδί μου. Δεν γίνεται να έχεις αυτή την οικειότητα μαζί μου, γιατί το θεωρώ οικειότητα το ηχητικό, χωρίς να σε ξέρω. Άντε και να σε ξέρω, ενώ να σε έχω γνωρίσει έξω ή να σε γνωρίσει από όποια περίσταση και να ξεκινάμε να μιλήσουμε. Δεν γίνεται να μου στείλεις από την πρώτη μέρα ηχητικό. Δεν γίνεται. Εγώ το θεωρώ red flag. Εγώ το θεωρώ grey flag, Βασικά, δηλαδή δεν το κατατάσσω. Όχι απαραίτητα red flag, αλλά... Άβολο. Νιώθω αυτό το... Ναι. Όπα. Εγώ θα πω εξαρτάται την περίσταση. Δηλαδή, Και φωτογραφίες. Η φωτογραφία είναι άλλο πράγμα. Αλλά τώρα το ηχητικό είναι... Δεν ξέρω, εξαρτάται ποιος θα το κάνει. Δηλαδή,
Εγώ έχει τύχει να στείλω σε άτομο που δεν γνωρίζω ηχητικό, γιατί εκείνη την ώρα που έπρεπε να του απαντήσω, μου έστειλε κάτι και έπρεπε να απαντήσω, βιαζόμουν και δεν προλάβαινα να κάτσω να γράψω, ρε φίλε. Και έστειλε ένα ηχητικό. Κάρτισα το κινητό μου έτσι για 2 δευτερόλεπτα και το έστειλα. Όχι ερωτικού περιεχομένου. Όχι, δεν ήταν φλερτ. Δεν ήταν ναι, φλερτ. και εγώ το Αλλά κάνω και αυτό. να μου συνέβαινε σε φλερτ, δεν νομίζω να είχα θέμα. Θα συνεχίσω γιατί θα καώ. Δεν θυμάμαι κιόλας αν μου έχει τύχει ποτέ, αλλά δεν νομίζω να είχα ποτέ θέμα. Ναι, έχει τύχει σε μένα και το έχω πει. Εγώ το ξέρω ότι σου έχει τύχει εσένα. Απαντάει στην DM από αγνώστους ή άγνωστες, απλώς για ευγένεια και καλά. Για να βάλω και κάτι στα green flags, θα έλεγα ότι είναι και λίγο green. Τώρα. Εξαρτάται ο τρόπος. Εξαρτάται και το άτομο σίγουρα. Τώρα μου ξέρω εγώ ότι με αυτό το άτομο κάτι παίζει ή... Έπαιζε. Είναι, ή υπάρχουν περίεργα vibes. Κάτι υπάρχει. Έχω διαίσθηση, είναι η λέξη. Αυτό το ένστικτο. Ωραία. Εγώ θα πω ότι εγώ είμαι από τα άτομα που απαντάει σε όλα τα μηνύματα. Δηλαδή, ακόμα και σε σχέση που είμαι, αν μου στείλει κάποιος, οποιοσδήποτε, όχι απαραίτητα ερωτικό, αλλά οποιοσδήποτε και να μου στείλει, θα απαντήσω από ευγένεια και θα το κόψω. Δηλαδή, ναι. θα βάλω, θα πω, μπορεί ο άλλος να μου πει, για τι κάνεις, τι λέει, θες να βγούμε, ξέρω εγώ. Και εγώ θα πω, για ευχαριστώ πολύ, αλλά όχι είμαι σε σχέση. Αυτό, τελεία. Μέχρι εκεί. Και αν τώρα ο άλλος συνεχίσει να στέλνει μηνύματα, δεν θα απαντήσω προφανώς. Και πιστεύω ότι αυτός είναι ένας καλός τρόπος να διαχειρίζεσαι την κατάσταση, για να μην είσαι και αγενής, γιατί και το να το αφήνεις τον άλλον στο αδιάβαστο για αιώνες είναι... Αγένεια. Είναι αγένεια, είναι άσχημο, ρε παιδί μου, και ο άλλος ο άνθρωπος τι σε φταίει. Το κάνω. Είναι... Σε έστειλε γιατί κάτι του έκανες και σου έστειλε, ας πούμε. Εκτίμησέ το. Όχι εκτίμησέ το, απλά να είσαι ευγενικός ότι ο άλλος πήρε το θάρρος να σου στείλει μήνυμα για να... Οκ, αδιάβαστο κι εγώ δεν θα αφήσω. Εκτός αν αυτό το αδιάβαστο, ας πούμε, το έχω ξεκόψει πολλές φορές. Αν δηλαδή πολλές φορές έχω ρίξει άκυρο και αυτό συνεχίζει να στέλνει μηνύματα, τότε έχει πάει στα μπλοκ, όχι απλά στο αδιάβαστο. Αυτό. Αλλά τώρα, αν σε αυτό το μήνυμα που θα απαντήσεις, αφήνεις υπόνοιες ότι μπορεί να είναι και κάτι άλλο, δεν είσαι εντελώς αρνητικός στην όλη κατάσταση, δεν βάζεις όρια, ξεκάθαρα, τότε είναι red flag. Λοιπόν, απαντάει μετά από ώρες, τώρα αυτό, εμένα και αλλά τέλος πάντων, απαντάει μετά από ώρες, αλλά ανεβάζει story. Να σου πω κάτι. Εγώ είμαι αυτό, αλλά εκεί μπορείς να καταλάβεις αν όντως με ενδιαφέρεις ή όχι. Αυτό ή αν τώρα είναι λίγο medium. Μπορεί τώρα αυτό να είναι και απάντηση σε κάποιους. Ναι. Εγώ θα πω ότι είναι εντελώς red flag. Κοίτα, όταν με ενδιαφέρει κάποιος, όντως δεν θα τον αφήσω στα διάβαστα και δεν μπορώ αυτό που με το ζόρι πρέπει να περάσει η ώρα για να το απαντήσεις. Αυτό το πέρα δεν έχει τελειώσει εντωμεταξύ. Δηλαδή, παλιά θυμάμαι όταν ήμασταν έφηβες ήταν. Ας πούμε, κάπως μας. Ό,τι ώρα σου απαντούσε, όση ώρα έκανε να σου απαντήσει ο άλλος, έκανες να απαντήσεις και εσύ, ας πούμε. Έκανες και παραπάνω. Ναι, εντάξει, έβαζες και 5 λεπτά. Αλλά ποτέ δεν το κατάλαβα πώς λειτουργεί, δηλαδή. Όταν θες να μιλήσεις με κάποιον. Είναι το φτύσιμο ότι. Στο φτύσιμο κολλάει. Ωραία, είναι ηλίθιο. Όχι, συμφωνώ. Και εγώ. Αυτό που είπα, ότι άμα σε ενδιαφέρει ο άλλος, πραγματικά δεν κάθεσαι να πιέζεσαι να μην του μιλήσεις. Οπότε αυτό. Όχι, είναι red flag. 100%. Οπότε πάρτε την απάντησή σας για τις καθυστερήσεις. Κάτι που με εκνευρίζει πάρα πολύ. Να κάνω ένα disclaimer. Το κάνω αυτό και στους φίλους μου. Που δεν σημαίνει ότι δεν τους χωνεύω τους φίλους μου. Απλά είναι διαφορετικό το φιλικό από το ερωτικό. Καλά, σίγουρα. Σίγουρα.
Έχει close friends λίστα με 200 άτομα. Φίλε, εντελώς red flag. Ποιος έχει στους στενούς 200 άτομα? Φίλε, Καλά, κι εγώ δεν έχω. κοίτα, κάπου πάει το μυαλό μου ότι μπορεί κάποια άτομα του κύκλου μας να Ναι, είχαν οκ. στενούς 200 άτομα. 200, ρε φίλε. Εντάξει, 200 Βασικά, τώρα όχι. είναι υποθετικός αριθμός. Κοίταξε, ας πούμε. μπορώ να φανταστώ κι εγώ. Γιατί έχουν κάποια άτομα στενούς. Ρε φίλε, όχι απλά δεν μιλάμε. Δεν έχω ιδέα τι κάνει τη ζωή του. Ναι. Αυτό που σε βάζουν στενούς κάποιοι που μπορεί να σε Ναι, δεν είναι γουστάρουν. red flag αυτό. Του τύπου... Δεν μου περνάει red flag, μου περνάει ότι... Φίλε, τι νομίζω ότι θα με ρίξεις που με έβαλε στους στενούς. Δεν ξέρω. Όχι, δεν εντάξει, δεν γίνεται. είναι red flag, είναι ξενέρα fact. Ξενέρα. Δεν Cringe. γίνεται να έχει ο άλλος 200 στενούς. Δηλαδή, υποτίθεται στους στενούς, ανεβάζεις πράγματα τα οποία τα ανεβάζεις γιατί δεν θες να τα δει κάποιος άλλος έξτρα από τους στενούς σου. Δηλαδή, για Ναι. κάποιο λόγο λέγεται στενή. Δεν γίνεται 200 άτομα να είναι Ναι, ναι. στενοί. Οκ, πάμε στο επόμενο. Αυτό δείχνει ότι δεν μπορείς να Next. ξεδιαλέξεις τους φίλους σου. Θα αναλύουμε πάρα πολύ. Εσύ λες. Ναι. Σου στέλνει memes που έχουν να κάνουν με αυτά που μιλήσατε. Όχι random. Εντάξει, αυτό το λέει μόνο του. Το chat τρομερός κριτής του grey flag. Τα έχει δώσει όλα. Εντάξει, αυτό είναι green flag, ρε φίλε. Ναι, full. Γιατί δείχνει ότι έχει ακούσει και έχει προσέξει αυτά που έχεις πει και θυμήθηκε κάτι που έχετε πει. Ναι, όχι, και εμένα θα μου άρεσε. Είναι cute. Ακόμη και στα memes. Ναι. Που χιούμορ. Πολύ βασικό το χιούμορ, παιδιά. Πολύ βασικό και βιαστικό. Είναι γλυκός. Βασικά, θα το πω αλλιώς, θα το μετατρέψω αυτό. Ναι. Είναι πιο εκδηλωτικός στα μηνύματα, αλλά από κοντά είναι πιο μαζεμένος. Μαζεμένη. Βαριέμαι. Φίλε, και εγώ βαριέμαι πολύ. Δηλαδή, έλεος. Είναι... Δεν ξέρω αν... Κοίτα, δεν είναι ξέρω αν είναι γλυκός από τα μηνύματα και μαζεμένος από κοντά. γλυκός. Πιο εκδηλωτικός, πάρ' το Ναι, αλλιώς. ναι. Δηλαδή υπάρχουν και αυτοί Καλά. που είναι θα σου και θα και θα και από κοντά είναι... Λοιπόν, θα σου πω. Προφανώς το social είναι, πώς το λένε, μία μάσκα που μπορείς πιο εύκολα να εκφραστείς. Οκ. Ενώ για τους ντροπαλούς είναι μία βοήθεια, ας πούμε. Ναι. Αλλά όταν και από κοντά μετά δεν έχεις αρχίσει... Τώρα δεν σου λέω από την πρώτη φορά. Την πρώτη φορά μπορεί όντως να είσαι λίγο πιο μαζεμένος. Αλλά όταν μετά και από 2-3 φορές βλέπεις ότι αυτό εξακολουθεί να συμβαίνει, εντάξει, τι να κάνουμε. Καθόμαστε με το κινητό να μιλάμε όταν είμαστε δίπλα. Ενώ, κατάλαβες. Όχι, άμα δεν υπάρχει η επικοινωνία όταν είσαι με τον άλλον, δεν ναι, υπάρχει απλά τίποτα. εγώ δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο, δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο που από τη στιγμή όταν βασικά από κοντά είσαι αυτός ο άνθρωπος που δεν θα πεις, δεν θα ξεκινήσεις μια συζήτηση, ρε παιδί μου, δεν είσαι ο τύπος που θα ξεκινήσει τη συζήτηση, θα είσαι αυτός που θα αγνέφει. Δεν γίνεται από τα μηνύματα να είσαι και γιατί ακριβώς είναι αυτό που λες. Αν είναι να έχουμε μια σχέση από το κινητό. Ναι, Δεν γίνεται. Δηλαδή, είτε είναι φιλικό αυτό, είτε είναι ερωτικό, ξαναλέω. Δεν γίνεται να τα βρίσκεις μόνο στα social. Οπότε, βέβαια, καταλαβαίνω και τους ντροπαλούς, οι οποίοι από κοντά δεν μπορούν να Εγώ εκφραστούν. αυτό δεν το θεωρώ red flag, αλλά είναι μέχρι πόσο θα διαρκήσει Τραβήξει. αυτό, ναι. Ναι. Δηλαδή στα πρώτα στάδια, στις πρώτες συναντήσεις, στα ραντεβού, το καταλαβαίνω. Αλλά όχι εκεί. Next one. Απαντάει σε stories άλλων, όχι άλλων, θα πω, απαντάει σε stories, τελεία, με emojis. Απαντάει σε story με emoji. Από chat, μιλάμε, δυσκολεύτηκες πάρα πολύ, φίλε. Το άλλαξα. Εξαρτάται Ή το θα story. προσθέσω και πατάει like. Εξαρτάται το story, εξαρτάται τα emoji, εξαρτάται το άτομο. Ποιος έχει ρίξει άνθρωπο με μία αντίδραση. Εγώ. Μιλάμε για normal περιπτώσει. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Και εμένα θα με ρίξει αν κάποιος που μου αρέσει
μου στείλει ένα emoji, αλλά τώρα αν νομίζετε πως με τα emoji ρίχνετε τον άλλον, Ναι, εντάξει, δεν ήταν μάντεψε μόνο η αυτό. φωτιά, δεν θα με Κάψει. λιώσει. Να την κάψει μπορεί. Δεν έχει πολλά περιθώρια. Επίσης, τι να απαντήσεις. Άντε, νιώθεις ότι κάνεις ένα φλερ τώρα εσύ. Να απαντήσεις. Έλα τώρα, κοίταξε. Εξαρτάται ποιος θα σου στείλει μήνυμα και ποιος θα είναι αυτός που θα αντιδράσει. Άμα τώρα είναι ένας όχι, εμένα με άκυρος. ξενερώνει. Ωραία, Ακόμα εντάξει. και να μ' αρέσει, δηλαδή. Αν μ' αρέσει, θα προσπαθήσω κι εγώ και θα στείλω κι εγώ ένα emoji. Γιατί εκεί σου δίνουν ευκαιρία και σου λέω: πρόσεξε, στείλ κάτι καλό τώρα. Άμα δεν στείλει τίποτα ή άμα πατήσει like, καλά, κοροϊδευόμαστε. Τι. Κοίτα. Θεωρώ ότι είναι ένας τρόπος να ξεκινήσεις μια συζήτηση από το να στείλεις γιατί κάνεις. Όχι, πλέον, μπορώ να πω, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι και μπορείς να στείλεις πάρα πολλά πράγματα για να ξεκινήσεις μια συζήτηση. Για πες. Όσοι μου έχουν στείλει, τους έχω απαντήσει. Όχι, τι θα στείλεις εσύ για να ξεκινήσεις μια συζήτηση. Εγώ. Ναι. Εγώ δεν θα στείλω. Ρε, Ωραία. Δηλαδή, μιλάμε τώρα με αυτόν τον άνθρωπο, κατάλαβες. Μιλάμε με αυτόν τον άνθρωπο που δεν μπορείς να βγάλεις άκρη. Επίσης, δεν είναι η φωτιά. Μπορεί είναι να το είναι ότι... διαφορετικό να σου στείλει η γυναίκα, γιατί μπορεί να μην το κάνουν και τόσο συχνά και άμα σου στείλει μία κοπέλα να πεις πάρε, μα τι δρασε. Δεν ξέρω. Συγγνώμη, δεν δηλαδή είμαι εσένα άντρας. άμα σε αντιδράσει ένας ο οποίος σου αρέσει, όντως. Αυτό είπα πριν. Αν μου αντιδράσει κάποιος με emoji, αρχικά θα πω άντας ρε μπρο, δηλαδή δεν βρήκες κάτι να πεις, κάτι της. Ναι, θα ξενερώσω λίγο. Αλλά επειδή μ' αρέσει, θα δώσω κάτι κι εγώ, ένα τυράκι. Δεν ξέρω, μπορώ να στείλω κι εγώ emoji. Εξαρτάται από πάρα πολλά. Ναι, αυτό. Θα βοηθήσω τη συζήτηση. Αν από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κάποια συζήτηση και δεν μου δώσει κάτι, θα σταματήσω. Okay. Εγώ δεν έχω να πω άλλο red flag γιατί έκλεισε το κινητό μου μπαταρία. Είσαι ακατάλληλη. Δεν γύρισα σπίτι καθόλου σήμερα. Λοιπόν, θα πω εγώ. Σε κάνει follow κάποιος που έχει φωτογραφία προφίλ με τη γυναίκα του, κοπέλα του, whatever. Ή αν δεν έχει αυτό, έχει φωτογραφίες με την κοπέλα του, γυναίκα του, whatever και το κερασάκι στην τούρτα και παιδί. Εντάξει, αυτό είναι όχι απλά red, είναι δηλαδή... Block. Ναι. Σίγουρα. Δεν μπορώ με αυτούς. Καθαρά. Δεν μπορώ. Θες να διαβάσεις αυτά που μας έστειλαν οι φίλοι μας. Ναι. Γιατί τους ζητήσαμε να κάνουν μια δουλειά και εμείς την εκτιμάμε το ότι την έκαναν. Ναι, θα διαβάσω. Δεν θα πούμε ποιανού, αλλά... Έχει πολύ περισσότερους followers από ότι following. Από αυτούς που ακολουθεί, τέλος πάντων. Κοίτα. Έχει περισσότερους followers. Ναι. Αν το δω και το παρατηρήσω, θα μπω να δω τι είναι αυτοί οι περισσότεροι followers. Τώρα, αν είναι legit προφίλ, ξέρω εγώ, εντάξει, οκ, νομίζω θα μου περάσει κάπως αδιάφορο. Γενικά, αν έχει πολλούς followers, πώς το θεωρείς? Κάπως θα μου περάσει διάφορο. Πολλούς δηλαδή, όταν λέω κάπα π.χ. Η αλήθεια είναι, αν είναι τώρα ένας όποιος να είναι άνθρωπος, θα μπω στη διαδικασία να σκεφτώ και να πω ή μπορεί μποτάκια να τον ξέρεις, είναι. Να είναι γνωστός και να τον ξέρεις και να σου στείλει ένας διάσημος. Εντάξει, οκ. Διάσημος τώρα, influencer, κατάλαβες. Ναι, οκ. Ναι, οκ. Δεν θα το κοιτάξω, νομίζω. Ναι. Θα μου κάνει εντύπωση, αλλά μέχρι εκεί. Εγώ νιώθω ένα red flag. Ναι. Ναι. Να πούμε άλλα δύο, άντε. Είναι άντρας. Εντάξει, red flag. Κουμπάρα μου. Και θα πούμε... Σου ζητά τον κωδικό σου γιατί δεν έχει κάτι να κρύψει. Σου ζητά τον κωδικό σου. Κατάλαβα τι εννοεί. Δηλαδή, από τη στιγμή που δεν έχεις κάτι να κρύψεις, γιατί δεν μου δίνεις τον κωδικό σου.
Α, από το κινητό. privacy. Να σου πω κάτι. Εγώ, άμα ξέρω τον κωδικό οποιοδήποτε ανθρώπου, αγχώνομαι πιο πολύ. Καταρχάς, όποιος ψάχνει βρίσκει. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Αυτό ισχύει, όποιος το έχει πει, όποιος το έχει βγάλει, έχει δίκιο. Έχεις ψάξει, Μαρία? Δεν έχω ψάξει. Και μια φορά που μπήκα στη διαδικασία να το κάνω, ένιωσα πολύ άσχημα. Δηλαδή... Εγώ έχω χαζοψάξει. Κοίτα, δεν έχω ψάξει, αλλά έχει τύχει, ρε παιδί μου, όταν είχε ανοιχτό το κινητό και ήταν στο Messenger, να είμαι κι εγώ λίγο πάνω δεν είναι έτσι. άλλο αυτό, άλλο να ψάξεις, άλλο. Αλλά να πάρω το κινητό και να ψάξω, δεν το έχω κάνει. Όχι να το κάνεις στα κρυφά απαραίτητα. Μπορεί να βάζεις μουσική π.χ. από το κινητό του. Όχι. Δεν θα έμπαινα εκείνη την ώρα δηλαδή να ψαχουλεύσω. No. Όχι, δεν θα το έκανα. Και είναι red flag. Red flag, να σου ζητήσει κωδικό. Ναι. Είναι red flag, όχι επειδή έχεις κάτι να κρύψεις, αλλά επειδή το κινητό, ρε φίλε, είναι privacy, είναι δικό σου, είναι ένα δικό σου αντικείμενο. Και όποιος ακριβώς μπαίνει στη διαδικασία να ψάξει, θα μπορεί να παρεξηγήσει το οτιδήποτε. Ο δικός σου ξέρει τον κωδικό σου. Ναι. Ναι, το ξέρει όχι γιατί μου τον ζήτησε όμως, τον ξέρει γιατί με έχει δει 100.000 φορές να τον βάζω. Ή μου έχει πει, δώσ' μου τον κωδικό σου να βάλω Spotify. Να βλέπεις, αυτό σου λέω. Εντάξει, άμα είναι έτσι, οκ. Αλλά άμα σου πει, δώσε μου το κωδικό σου, γιατί αφού δεν έχεις κάτι να κρύψεις, Ναι, okay. είναι red flag. Βασικά, είναι χειριστικό. Ναι, είναι άσχημο, γιατί, ξαναλέω, το κινητό μας είναι δικό μας. Να πω ένα ακόμα. Πες. Παρακολουθεί πρώην του πρώην της χωρίς να το κρύβει. Τι που το κάνει και απροκάλυπτο μπροστά σου, κάθεστε έτσι μαζί και έχει μπει στο προφίλ. Δεν ξέρω ποιος το κάνει αυτό. Γιατί κοιτάς έτσι την κάμερα? Φίλε, άμα αυτό μου συμβεί, νομίζω το σπίτι θα γίνει καλοκαιρινό. Δεν υπάρχει λόγος τώρα. Αυτό τι ήταν, ας πούμε, πρέπει να... Λοιπόν, για να είμαι λίγο πιο αντικειμενική. Καταλαβαίνω ότι μερικοί άνθρωποι, όταν είναι μόνοι τους, ρε παιδί μου, μπορεί να τους περάσει μια σκέψη από το μυαλό και να πούνε τι λες να κάνει αυτός, ας πούμε. Όχι απαραίτητα επειδή τους νοιάζει, αλλά έτσι, για το plot, ας πούμε. Πώς το λένε. Να. Αλλά όταν είσαι μόνος σου... Για το plot, έτσι, κοινωνικό ενδιαφέρον για τον πρώην. Τέλος πάντων, σου λέω, ηλίθιο, δεν το συμμερίζομαι, αλλά μπορώ να το ακούσω. Τώρα, να το κάνει μπροστά σου και τόσο απροκάλυπτα, πρέπει ο άλλος να έχει πεθάνει. Δηλαδή, σε εισαγωγικά. Ενώ να έχει γίνει κάτι σοβαρό που καταμπαίνει το ανθρωπιστικό επίπεδο εκεί και λες, οκ. Άλλο θα σου πω. Αν έχει όμως φωτογραφίες, αν έχει ανεβάσει αυτό το πρόσωπο φωτογραφίες και είναι καρουζέλ και κάθεται, αλλά κοιτάζει κάθε μία φωτογραφία προσεκτικά. Κατάλαβες, ενώ δεν έχει όχι, είναι red flag. Να ψάξει. Εγώ νομίζω θα το έκανα, αλλά τύπου όπως θα παρακολουθούσα τον καθένα. Ενώ άμα μου τραβήξει κάτι το ενδιαφέρον. Ναι, οκ. Δεν σου μιλάει έξω, ενώ κάνετε eye contact και σε βρίσκει στα social. Νομίζω ότι είναι από τα πιο σπαστικά πράγματα που μπορεί να είναι. Δηλαδή, είναι εκνευριστικό όταν είσαι στο φάσμα του φλερτ αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνω ότι κάποιος μπορεί να ντρέπεται, να μην έχει το αυτό. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Την αυτοπεποίθηση. την αυτοπεποίθηση. Βρήκα τη λέξη στην ελληνική. Καταλαβαίνω κάποιος να μην έχει την αυτοπεποίθηση, αλλά νομίζω ότι πρέπει λίγο να ξεκινήσει, βασικά να σταματήσει να γίνεται αυτό. Το να σε βρίσκουν στα social και να στέλνουν μηνύματα. Είναι ένας τρόπος για είναι τους τρόπος, ναι, οκ, αλλά φτάνει. Δηλαδή, πιο πολύ εντύπωση θα σου κάνει να έρθει να σου μιλήσει κάποιος από κοντά παρά από τα social. Ναι, πιο αλλά πολύ αν δεν κάνει ούτε αυτό. Εντάξει, αν δεν κάνει ούτε αυτό, είναι swipe left. Δεν ξέρω πώς τα λέτε αυτά στις εφαρμογές του διαβόλων.
swipe left, right, δεν είναι. Δεν θέλει. Άστο. Είναι αυτό για εκείνη τη στιγμή. Αχ, τι ωραία που είσαι, αχ, τι ωραίος που είμαι, τι καλά που θα ήταν να. Και δεν γίνεται. Μπορεί να σου προτείνει από... Ναι, υπάρχει μια συζήτηση, να σου προτείνει και να βγείτε. Να υπάρξει κάτι. Εντάξει, για μένα πιο πολύ green flag θα ήταν το να έρθει κάποιος να μου μιλήσει παρά το να με βρει στα social μετά. Μπορεί να υπάρχουν πολλοί λόγοι που μπορεί να μην έγινε αυτό. Εντάξει. Οκ. Το έχω κάνει. Εντάξει. Έχεις πάει να μιλήσεις? Όχι. Εντάξει. Σε πιο ουράνια και τόξο. Οκ. Είναι πιο ιδιαίτερο το να πας και να μιλήσεις πλέον κάποιον από κοντά από το να του στείλεις μήνυμα. Δηλαδή μήνυμα μπορεί να σου στείλει οποιοδήποτε, αλλά το να βρει ο άλλος τον gut να έρθει να σου μιλήσει είναι πιο ωραίο. I agree. Με τούτα και με Κίνα κάπως τελειώσαμε. Ναι. Θα κάνουμε κι άλλα. Θα το κρατήσουμε σαν σειρά αυτό και θα κάνουμε κι άλλες θεματικές. Ναι. Μας άρεσε. Αυτά λοιπόν. Να μας πείτε στα επόμενα που θα σας ζητήσουμε. Να μας δώσετε facts. Γιατί βοηθάει. Και μέχρι το επόμενο podcast. Γεια σας. Γεια σας. Είναι όντως το κακό μου προφίλ αυτό. Είναι όλα στραβά από εδώ. Χάλια είναι η κοπελιά. Λοιπόν...